Για μας είναι ιδιαίτερα σημαντικό ότι ανοίγουμε το κάμπους σε έργα τέχνης. Όπως λέει και η κυρία Κέρτσικοφ, τέλεια. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον τέος President, τον κύριο Συνολάκη, που ήταν δική του ιδέα να γίνει αυτό και να ανοίξει το κάμπους. Και επίσης να ευχαριστήσω την κυρία Τσίγκου και την κυρία Σαμοήλη, που από πλευράς του σχολείου αγκάλιασαν αυτή την ιδέα και την έφεραν στο επίπεδο που βλέπετε σήμερα. Και το ιδιαίτερο ενδιαφέρον είναι ότι παρόλο που στο κάμπους μας έχουμε πολλά έργα τέχνης, στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε έργα τέχνης ενός καλλιτέχνη, πολύ καταξιωμένου, και πολλά, οπότε είναι σαν να έχουμε μία ανοιχτή έκθεση. Και ξεκίνησε αυτή η ανοιχτή έκθεση στο κάμπους τον περασμένο σχολικό χρόνο και τώρα συνεχίζουμε με δεύτερα εγγένεια με την έκθεση μέσα στο θέατρο, που μετά θα περπατήσουμε όλοι μαζί και θα δούμε. Αλλά ήταν τόσο ωραία ημέρα που αποφασίσαμε να το κάνουμε έξω. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους δωρητές μας. Αυτή η έκθεση δεν επιβάρυνε οικονομικά το σχολείο, οπότε το Ίδρυμα Πιτσιόλα και ο κ. Δασκαλόπουλος σταθήκανε και μας χρηματοδότησαν την όλη προσπάθεια και σε εμάς και στο Ίδρυμα Ζογκολόπουλου. Αυτή η έκθεση είναι υπό την αιγίδα της Προέδρου της Δημοκρατίας, η οποία δυστυχώς δεν μπορούσε να παρευρεθεί, και επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Ήριδα Κρητικού, η οποία επιμελήθηκε και της έκθεσης και του καταλόγου, τον οποίο θα πάρετε ένα αντίγραφο σήμερα, και την καθηγήτριά μας την κυρία Καρβούνη, καθηγήτρια του IB. Από ό,τι ξέρετε, κυρία Καρβούνη, είμαι ιδιαίτερα περήφανος για το πρόγραμμα των καλλιτεχνικών του IB μας, του International Baccalaureate Diploma Program, και σας ευχαριστώ πολύ που είσαστε εδώ σήμερα. Εκτός από αυτά δεν έχω να πω άλλα πράγματα, απλώς ότι χαιρόμαστε πολύ την έκθεση, χαιρόμαστε ότι οι μαθητές μας έρχονται σε καθημερινή επαφή και ότι δεν είναι απλώς μια επίσκεψη που γίνονται επισκέψεις σε διάφορους χώρους, σε μουσεία, αλλά είναι στην καθημερινή του ζωή. Και με αυτόν τον τρόπο πραγματικά υποσυνείδητα μπαίνει περισσότερο μέσα στην ακαδημαϊκή μας ζωή στο κάμπους. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να προσκαλέσω την κυρία Ελένη Σιώτη-Αλούπη, μέλος του ΔΣ του Ιδρύματος. Ο κύριος Θεοδωρίδης δεν μπόρεσε να έρθει από ό,τι μάθαμε, οπότε κυρία Σιώτη-Αλούπη. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος Γεωργίου Ζογκολόπουλου, σας καλωσορίζω στην έκθεση των έργων του στις εγκαταστάσεις του Κολεγίου Αθηνών, του σχολείου σας. Ο τίτλος της έκθεσης, «Αγωγή ζωής», εκφράζει με τον καλύτερο τρόπο την πεποίθηση του καλλιτέχνη ότι η τέχνη οφείλει να απευθύνεται στα παιδιά και στους νέους, και παράλληλα εκφράζει την πίστη του για τη διαρκή μεταμόρφωση της ίδιας της τέχνης και μέσω της τέχνης τη μεταμόρφωση της αισθητικής του κοινού, φτάνοντας στο θρανείο του σχολείου, που αποτελεί ένα από τα τρυφερά σημεία του πολιτισμού μας. Τα λόγια του αυτά, που διατυπώθηκαν για πρώτη φορά στη δεκαετία του 50, δηλαδή 70 χρόνια πριν, μαρτυρούν ένα ζωντανό και δραστήριο δημιουργό, ο οποίος δεν δίσταζε να αυτοαμφισβητείται για να εφοδιάζεται με νέα ορμή και να μεταμορφώνεται. Σε εξαιρετικά προχωρημένη ηλικία παρέμενε νέος, με σπάνια οξύνια και χιούμορ, ένας εφευρετικός συνομιλητής και βαθύτατα ευγενής άνθρωπος. Σας παροτρύνουμε να δείτε την έκθεση με ενθουσιασμό και πολύ περισσότερο να απελευθερώσετε τη σκέψη σας και να εξερευνήσετε το συναίσθημά σας μέσα από τα έργα του. Τα περισσότερα βγαίνουν για πρώτη φορά από το εργαστήριο και το σπίτι του καλλιτέχνη, και έτσι σας δίνεται η δυνατότητα αυτής της πρώτης επαφής με τον τρόπο που εργαζόταν, που σχεδίαζε ένα έργο, από τη σύλληψη της ιδέας, τις μακέτες του και την υλοποίηση σε διαφορετικές κλίμακες και με διαφορετικά υλικά. Ο Γιώργος Ζογκολόπουλος μπορούσε να ξεκινήσει μια συζήτηση με αφορμή το χρώμα ενός κασκόλ, και μετά από μισή ώρα είχε προκύψει μια ενδιαφέρουσα ανάλυση μέσα από το διάλογο με το συνομιλητή του. Να γίνετε συνομιλητές του λοιπόν και τολμήστε να πειραματιστείτε με όποιο μέσο, με κείμενα, σχέδια, ήχους, υιοθετώντας ένα έργο, ή ακόμη ως μη ενδιαφερόμενοι εκφράστε αν θέλετε την αδιαφορία σας.
Το τελευταίο θα ήταν μια μεγάλη πρόκληση για τον καλλιτέχνη, πολύ περισσότερο από τον άκρητο επιφανειακό θαυμασμό. Είμαστε σίγουροι ότι θα διοργανώσετε πολύ ενδιαφέρουσες δράσεις με τους καθηγητές σας και για την ώρα νομίζω θα ξαναγηθούμε στην έκθεση από την επιμελήτρια και ιστορικό τέχνης κυρία Ήριδα Κρητικού. Να συνεχίσουμε με την κυρία Καρβούνη, τη συνεργάτηδά μας, καθηγήτρια στο IB, κυρία Καρβούνη. Ένα πρωί σε ένα στούντιο, ισιώνω το καβαλέτο μου κόντρα στον ήλιο, τοποθετώ τον καμβά μου. Διαλέγω τα πινέλα μου. Τα χρώματά μου είναι ανάκατα σε ένα κουτί, σωληνάρια πιεσμένα από τη χρήση. Μπλε πρώτα, ύστερα κόκκινο. Οπωσδήποτε κίτρινο. Με τα βασικά χρώματα κάνεις τα πάντα, σκέφτομαι. Λευκό οπωσδήποτε, μαύρο προαιρετικά, τα μη χρώματα, σκέφτομαι. Ανοίγω την παλάμη μου σαν βεντάλια. Πρώτο πινέλο ανάμεσα σε αντίχειρα και δείκτη, για το φως μου. Δεύτερο σε δείκτη και παράμεσο, για τις σκιές μου. Τρίτο πινέλο με το άλλο χέρι, το καλό. Ας ξεκινήσω. Ας βάλω το χάος σε μια τάξη, ας ενώσω την σκιά στο φως. Το θόρυβο στη σιωπή, το κενό στον όγκο. Ας μπω στην άβυσσο της ψυχής μου και ας χαθώ. Αυτή είναι ακριβώς η καλλιτεχνική τελετουργία. Μια διαδικασία σαν τη φύση. Όπου τίποτα δεν φύεται, δεν γεννάται, δεν κατασκευάζεται χωρίς συγκεκριμένη σκοπιμότητα, χωρίς να φέρει την ενδελεχειά του που θα ολοκληρώσει μία ανάγκη. Και η ανάγκη αυτή είναι έμφυτη σε κάθε καλλιτέχνη. Γιατί? Η τέχνη ξαναπλάθη ως λαθρέος θεός στον κόσμο από την αρχή σχεδόν, μεταμορφώνοντας ό,τι μας απελπίζει ως γνωστό και αδιάσιστο σε μια καταπραϊντική αβεβαιότητα. Λέει η ποιήτρια Κική Δημουλά, και ο υπενιγμός για την πρόσχερη θεραπευτική δράση της τέχνης είναι σαφέστατος. Αυτή είναι και η ουσία της προσέγγισης μας στη διδακτική της τέχνης στο κολέγιο. Μια προσέγγιση ανθρωποκεντρική και βαθιά ψυχοθεραπευτική, όπου οι μαθητές μας συναντούν τον εαυτό τους, τον γνωρίζουν, τον ανακαλύπτουν εκ νέου. Εμβαθύνουν στα πιο μύχια συναισθήματα, ανοίγουν τις πόρτες της ψυχής τους χρόνων κλειστές, που οδηγούν σε κόσμους φανταστικούς, μη υπαρκτούς, αλλά άρρηκτα συνδεδεμένους με τη δική τους πραγματικότητα. Συνεπώς, όταν περιηγούμαστε στις εκθέσεις τους κάθε χρόνο, εισερχόμαστε στον προσωπικό τους χώρο, οθούμαστε να ανακαλύψουμε τα βιώματά τους, τα τραύματα, τις ανησυχίες τους, την έννοια της εφορίας που περικλείει η χαρά της ύπαρξης. Γιατί, αν μη τι άλλο, αυτό είναι η τέχνη. Η συνειδητοποίηση της ύπαρξης, η αποτύπωση αυτής, προκειμένου να βαθίσουμε ως καλλιτέχνες προς την αθανασία μας. Να γίνουμε αιώνιοι. Και έτσι σήμερα βρισκόμαστε όλοι εμείς εδώ, θαυμάζοντας έναν καλλιτέχνη, γλύπτη, ζωγράφο, αρχιτέκτονα, συνάνθρωπο, που μέσα από το έργο του έμεινε πράγματι αθάνατος. Είναι εδώ. Αυτή τη στιγμή, παρόν, αιωνίως παρόν. Ο Γιώργος Ζογκολόπουλος άφησε μια πολυσύνθετη παρακαταθήκη έργων, η οποία εκτείνεται σε ασυνήθιστο άνισμα χρόνων. Παντρεύει τη φύση, το υδάτινο στοιχείο με το μέταλλο, το plexiglass, τη στατικότητα με την κίνηση, την δομή με το κενό, την ελαστικότητα και τον ήχο. Δομεί ένα αφαιρετικό σύμπαν, δίνοντας μια ποιητική απεικόνιση της ύλης, των στοιχείων της φύσης και της ζωής, όπου καλούμαστε ως θεατές να εφεύρουμε εκ νέου την πραγματικότητά μας για να εισέλθουμε στο όνειρό του. Όλα τα μέσα που χρησιμοποιεί φαντάζουν αντιφατικά σε χρήση και ονειρικά όμως σε λειτουργία, όπου οι όγκοι αναδομούνται, τα σκληρά υλικά πλάθονται σαν ελάσματα και ο ήχος πάλεται. Το εύρος των θεματικών ιδεών και η εικαστική του αναζήτηση μιλά βαθιά στη συνείδηση των μαθητών μας και τους βοηθά στην καλλιτεχνική τους έκφραση, καθώς και οι ίδιοι ακολουθούν αυτή τη διαδρομή. Όντας σύγχρονος και καινοτόμος στο σύνολο του έργου του, η έκθεση αυτή στο Κολέγιο Αθηνών αποτελεί την ιδανικότερη πηγή έμπνευσης για τους μαθητές μας, έχουσα μια πολυεπίπεδη προσέγγιση σε τεχνική,
σε χρήση υλικών και κυρίως σε βάθος θεματικής. Στοιχεία που αφορούν, εξερευνούν και ευανθύνουν οι μαθητές μας. Επιπροσθέτως, η έκθεση αυτή αποτελεί την έναρξη μιας νέας εικαστικής εποχής του Κολεγίου Αθηνών, με αφορμή και τη δημιουργία του νέου The Arts Building The Δασκαλόπουλος, που θα ολοκληρωθεί τα επόμενα χρόνια και θα φιλοξενεί εκθέσεις εθνικού και παγκόσμιου επίπεδου και φήμης. Με αυτές τις σκέψεις, σας υποδεχόμαστε και σας προτρέπουμε να αφαιθείτε στον αένο και ατέρμονο εικαστικό κόσμο του Γιώργου Ζογκολόπουλου. Σας ευχαριστώ πολύ. Να προχωρήσουμε την παλιά φίλη, την κυρία Ειρίδα Κρητικού, η οποία έχει επιμεληθεί της έκθεσης και θα μας μιλήσει ακόμα περισσότερο για τον Γιώργο Ζογκολόπουλο. Επιστρέφω στο κολέγιο με τρομερή συγκίνηση. Είμαι μητέρα 3 παιδιών που έχουν φύγει από εδώ. Και επίσης επιστρέφω από έναν πολύ σημαντικό αποχαιρετισμό χθες στην αρχαία μεσήνη του δικού μου αγαπημένου δασκάλου, Πέτρου Θέμελη. Τίποτα δεν είναι τυχαίο, όλα ενώνονται σε αυτή τη ζωή και είμαστε τυχεροί όσοι μπορούμε να κρατούμε αυτά τα νήματα ενωμένα και να προχωρούμε. Ευτυχήσαμε να παρουσιάσουμε στο κοινό σε έναν ιδανικό χώρο, το καλοκαίρι του 2018, μία έκθεση με έργα του Γιώργου Ζογκολόπουλου. Ο δικός μου δάσκαλος, ο Πέτρος Θέμελης, που με έπλασε, με σημάδεψε και του είμαι αιώνια ευγνώμων, μιλούσε πάντοτε για την κοινωνικοποίηση των μνημείων, για το διάλογο, για τη συνάφεια, για το χιούμορ, για τη σοβαρότητα χωρίς σοβαροφάνεια, για την διεινική δημιουργία, για τη διαχρονία στον πολιτισμό. Όλα αυτά είναι και ο Γιώργος Ζογκολόπουλος. Και είναι πολύ σημαντικό που επιστρέφει ως δώρο σε εσάς, κυρίες και κύριοι και πολύ αγαπητά παιδιά. Νομίζω ότι ο τίτλος που επιλέξαμε δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερος. Η φράση «Απογή ζωής», που είναι μια δικιά του φράση, σηματοδοτεί όλα όσο εκείνος ήταν και όλα όσο ίδιος έκανε. Ακούσατε εξάλλου ότι ήταν πολυσχηδής, δεν ήταν μόνο γλύπτης, ήταν ζωγράφος, ήταν αρχιτέκτον, ήταν ποιητής, ήταν χιουμορίστας, ήταν οικοδεσπότης, συμπορεύτηκε με τη γυναίκα του Ελένη στα πέρατα του πνευματικού ανθού του τόπου του, μέσα από ένα πάρα πολύ μικρό χώρο, τόσο μικρό που κανείς δεν το φαντάζεστε, ο οποίος βρίσκεται πάρα πολύ κοντά σε αυτό το σχολείο. Βλέπετε και αυτό δεν είναι τυχαίο, είναι μια πολύ μικρή διαδρομή που θα ενθάρρυνα τα παιδιά να έρθουν στους δασκάλους τους και να μπουν σε αυτό το μικρό σπίτι που μια φορά τη βδομάδα γινόταν ένα πηλάφι καλλιτεχνικό και όλοι συνέρεαν εκεί. Ποιος δεν ήταν εκεί, ζωγράφος, ποιητής, λογοτέχνης, φιλόσοφος, δημοσιογράφος, και μαζί με το μικρό αυτό πηλάφι ανακάτευαν τις πιο ωραίες λέξεις, τις πιο ωραίες σκέψεις, τις πιο ωραίες αναζητήσεις. Είμαι ευγνώμων σε εσάς, στη διοίκηση του σχολείου αυτού, αγαπητέ κύριε Πρέσβη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έχετε. Είμαι ευγνώμων και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος Γεωργίου Ζογκολόπουλου για την μεγάλη αγάπη και συνεχή όσμωση που έχουμε. Θα ήθελα να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και στην κυρία Τσίγκου και στην κυρία Σαμοήλη, που από την αρχή μας βοήθησαν πάρα πολύ από τη μεριά του σχολείου, καθώς και στην Ελπινίκη Δελαπόρτα, που είναι επιμελήτρια του Ιδρύματος. Δεν θα μπορούσε όλο αυτό να έχει. Και για τον εξαιρετικό κατάλογο τον κύριο Πολίτη θα ήθελα να ευχαριστήσω. Δεν θα μπορούσαν όλα αυτά να γίνουν. Ξέρετε, όλα αυτά είναι συνέργειες. Τίποτα δεν είναι ατομικό, όλα είναι ομαδικά. Έχετε, παιδιά, μια καταπληκτική ευκαιρία να αναμετρηθείτε, να πειραματιστείτε, να αναλογιστείτε πώς από ένα κομμάτι σκληρής ύλης μπορούμε να έχουμε ποίηση. Πώς μπορούμε να έχουμε δημιουργία από 2 γραμμές. Πώς μπορούμε να έχουμε βάδιν, χαρά, συνομιλία με το άπειρο από κάτι που ξεκινά ως ελάχιστο. Εμείς προσπαθήσαμε να φτιάξουμε μια έκθεση η οποία είναι φιλική προς όλους, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι απλουστευτική. Υπάρχει ένα νήμα που ξετυλίγεται, το οποίο εμπεριέχει συνοπτικά, θα δείτε κάτω, και το σπίτι του Γιώργου Ζογκολόπουλου και της Ελένης Ζογκολοπούλου και το εργαστήριο, και αυτό νομίζω είναι πολύ ωραίο, με κάποια προσωπικά έπιπλα και αντικείμενα.
Και από εκεί και πέρα η έκθεση έχει μία τριμερή, θα έλεγα, αναφορά σε γλυπτά σχέδια, τα οποία πάντα προηγούνται των γλυπτών, και φυσικά σε ζωγραφικά έργα, τα οποία πολλές φορές ξεχνούμε πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν στο έργο του Ζογκολόπουλου, όμως είναι και ένας μεγάλος ζωγράφος. Είναι ένας ποιητής της αφαίρεσης, νωρίτερα από πολλούς άλλους καλλιτέχνες Έλληνες, οι οποίοι έτσι ταυτίστηκαν ακριβώς με τη ζωγραφική στην αφαίρεση στην Ελλάδα. Τα σύμβολά του διαβάζονται με πάρα πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Μία ομπρέλα δεν είναι μόνο μία ομπρέλα. Είναι προστασία, είναι συνομιλία, είναι ανοιχτός διάλογος. Ένας ποιητής μπορεί να είναι ένας αρχαίος φιλόσοφος, μπορεί να είναι ένας ποιητής σήμερα, μπορεί να είμαι εγώ που βαδίζω στο πουθενά και ψάχνω δεσμούς. Οι Μικίνες είναι οι Μικίνες του τότε ή είναι οι παντοτινές Μικίνες που κουβαλάμε εμείς και είναι κομμάτι της κληρονομιάς μας. Ο διάλογος καταλαβαίνουμε όλοι τι μπορεί να είναι. Το χωρίς τίτλο αφήνει χώρο για πάρα πολλούς διαφορετικούς τίτλους. Είναι όλα έλξεις, προτάσεις, προσκλήσεις για περισυλλογή και έμπνευση. Γι' αυτό και θεωρώ ότι είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο για όλους αυτή η έκθεση. Ας την απολαύσετε, ας την απολαύσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.